σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε και πάλι για ακόμα μια φορά στο κανάλι. Στο σημερινό βίντεο φίλοι μου θα εστιάσουμε στα ερωτικά, στο ερωτικό κομμάτι και το τι φέρνει η επόμενη Πανσέλινος, δηλαδή τι αποκαλύπτει ουσιαστικά, τι έρχεται στο φως με την επόμενη Πανσέλινο, φίλοι μου, και πώς επηρεάζει το ερωτικό κομμάτι. Ποια είναι η ενέργεια της τωρινής σας επαφής, τι σκέφτεται και δεν λέει το άτομο που σας ενδιαφέρει, ποιες είναι οι κινήσεις του, τι πρόκειται να κάνει, τα πάντα γύρω από το ερωτικό κομμάτι και πώς επηρεάζεται, τι θα φέρει στο φως δηλαδή η επόμενη Πανσέλινο. Γι' αυτό το λόγο φίλοι μου έχω 3 ομάδες. Η πρώτη είναι με τον πράσινο κρίσταλο, πράσινο χαλαζία. Η δεύτερη με τη ροζ πεταλούδα, φούξια για την ακρίβεια, φούξια. Και η τρίτη ομάδα με την μπλε καρδιά. Διαλογιστείτε λίγο φίλοι μου στις 3 ομάδες. Διαλέξτε μία από τις 3 ομάδες, τρία deck που έχω εδώ και τα σύμβολα που έχω πάνω με τη διαίσθησή σας πάντα. Και πάμε να δούμε φίλοι μου για την ομάδα, τι να περιμένει η ομάδα και τι αποκαλύψεις έρχονται για την ομάδα 1 με τον πράσινο κρίσταλο. Φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 1, πάμε να δούμε τι αποκαλύψεις έρχονται για σας στο ερωτικό κομμάτι. Έχω και ζάρια που ξέχασα να κάνω την προηγούμενη φορά. Παρθένος, μάλιστα, Παρθένος, τρίτος οίκος και στον Κρόνο. Παρθένος, το ένα ζώδιο της λογικής εδώ, έτσι. Επικοινωνία, καθημερινή επαφή, αδέλφια, γείτονες, μικρά ταξίδια. Στα ερωτικά, στην ομάδα 1, φίλοι μου, η Πανσέλινος θα φέρει στην επιφάνεια ανάγκη για σαφήνεια, ανάλυση και λογική. Καθότι έχουμε ένα σταθερό ζώδιο της γης εδώ, τον Παρθένο, μέσα στην καθημερινή σας επαφή. Όχι μεγάλα ρομάτζα, αλλά μικρές κινήσεις, μηνύματα, συζητήσεις, σημειώσεις, διόρθωση, παρεξηγήσεων ενδεχομένως. Μπορεί να επαναξεταστεί κάποια σχέση που μοιάζει περισσότερο με συνεργασία ή καθημερινή τριβή παρά με πάθος. Απ' την άλλη, ο Κρόνος εδώ σας περιορίζει. Δεν φέρνει εύκολες εξελίξεις ή νέους έρωτες, από ό,τι βλέπω εδώ, φίλοι μου, αλλά μάλλον ένα τεστ στα συναισθήματα μεταξύ σας. Θα κληθείτε να δείτε αν αντέχει σχέση στη ρουτίνα και την ειλικρίνεια. Τώρα, όσοι είστε μόνοι, έτσι, γιατί έχουμε και τους singles, ίσως συνειδητοποιήσετε, φίλοι, ότι κάποια σύνδεση που φαινόταν ελαφριά, στην πραγματικότητα απαιτεί δέσμευση ή πρέπει να τελειώσει με κάποιο τρόπο. Και στον τρίτο οίκο, μην περιμένετε εκπλήξεις ή πάθος στο επόμενο διάστημα. Περιμένετε αντίθετα μια σοβαρή κουβέντα, μάλλον θα γίνει κάποιο ξεκαθάρισμα από ό,τι βλέπω, ένα reality check σε φλερτ που τραβάει ή μια απόφαση που θα πάρετε διαβάζοντας τα μικρά σημάδια. Δηλαδή, πόσο συχνά σας απαντάει σε μηνύματα, αν τηρείτε αυτά που λέει. Εδώ η Πανσέλινος, φίλοι μου, φωτίζει τις υποχρεώσεις στην επικοινωνία και ξεκαθαρίσματα. Πάμε να δούμε τι λένε και οι κάρτες. Αυτά μου λένε τα ζάρια εδώ σε γενικές γραμμές για το 1. Και πάμε να δούμε και οι κάρτες μας τι λένε. Για να δούμε και κατά πόσο θα συμφωνήσουμε με αυτά που μου δείχνουν τα αστρολογικά ζάρια ή θα ενισχύσουν το reading, δηλαδή να δούμε πιο καθαρά. Πού βρίσκεστε, φίλοι της ομάδας 1 τώρα, συναισθηματικά? Λοιπόν, εδώ, φίλοι, έχουμε, είναι και κάρτα μερόσικα αυτή, αλλά εδώ βλέπουμε The Empress, έτσι, την αυτοκράτηρα. Είστε σε καλή συναισθηματική κατάσταση, είτε είστε μόνοι, είτε είστε με άλλο άτομο. Βλέπω ότι φροντίζετε τον εαυτό σας, αγαπάτε τον εαυτό σας, νιώθετε καλά ή το άλλο άτομο μπορεί να βοηθάει σε αυτό. Εντάξει, είστε αυτάρκης, δηλαδή δεν χρειάζεστε αυτή τη στιγμή κάποιον. Τα έχετε βρει με τον εαυτό σας, βλέπω. Είστε αυτοκράτηρα του εαυτού σας, σαν να λέμε. Μια από τις πιο καλές κάρτες. Το άλλο άτομο τώρα για σας. Το άλλο άτομο, λοιπόν, το άλλο άτομο, παιδιά, εδώ, ή μάλλον εδώ το συνδυάζω με τον Παρθένο, θα τα πούμε και όλα και μετά, έτσι. Βλέπουμε υπότι, εδώ, πεντάκτηνο, κατά πάσα πιθανότητα, ναι, γιατί είναι και η ρώσικη εδώ η κάρτα. Στοιχεία, μου βγαίνει πάλι εδώ με τον Παρθένο, συμφωνεί, γης, εδώ. Πρακτικά, γιωμένα τα συναισθήματα. Πιθανόν είναι και το άτομο που θα θέλει, το άτομό σας να θέλει να γίνει το ξεκαθάρισμα που λέγαμε πριν. Εντάξει, είναι πολύ γιωμένο το άτομό σας.
Αλλά όμως υπάρχουν πράγματα και σκέψεις που δεν έχουν υποθεί, μυστικά, αποθυμένα. Ναι. Πάλι εδώ μου βγαίνει το ξεκαθάρισμα, κάτι θα θέλει να ξεκαθαριστεί. Πιθανόν υποπτεύεται, φοβάται μήπως υπάρχουν μυστικά από εσάς ή και το είδε το άτομο. Όπου μου βγήκε αυτό κατευθείαν. Η πρόθεση πίσω από τις πράξεις, δηλαδή τι θέλει εδώ να πετύχει. Λοιπόν, αυτοκράτορας, εσείς τι χρειάζεται να αφήσετε πίσω σας, θα σας τα πω όλα μαζί. Τι μπλοκάρει εδώ την αγάπη, πρέπει να πάρετε δράση από ό,τι βλέπω. Και πού οδηγείται η σύνδεσή σας. Να ξέρετε ότι θα πάρω και συνοδευτικές κάρτες, θα κάνουμε αναλυτικό σήμερα, αναλυτική ανάγνωση. Εσείς κοιτάτε, βλέπω μπροστά, για να τα δούμε όλα μαζί. Λοιπόν, όπως σας έλεγα και πριν, έχουμε την αυτοκράτηρα για το πώς είστε εσείς τώρα, η τωρινή σας ενέργεια. Φίλοι μου, έχετε πολύ έντονη θηλυκή ενέργεια, έλξη και γοητεία αυτό το διάστημα. Σαν μαγνήτης μαγνητίζετε αυτά που θέλετε. Είστε σε μια φάση που ανθίζετε. Είτε έχετε μια σχέση με δυνατή χημεία. Εντάξει, δείχνει ότι υπάρχει βάση για κάτι όμορφο. Είστε στα καλύτερά σας τώρα. Αυτή είναι η ενέργειά σας, δηλαδή. Αυτό βλέπω. Θηλυκή ενέργεια, έλξη, γοητεία. Σας ξαναλέω. Έχετε χημεία με το άτομο για το οποίο βλέπω εδώ. Εντάξει, υπάρχει βάση να γίνει κάτι πολύ ωραίο. Το άτομό σας, φίλοι μου, υπότις το ράβδον, έρχεται με πάθος, έντονη έλξη, αλλά το άτομο δεν είναι σταθερό. Έρχεται με φόρα, όπως βλέπετε, έτσι, και φεύγει με την ίδια ταχύτητα. Σας θέλει πολύ, αλλά δεν είναι το άτομο που είναι σταθερό, δεν κάθεται εύκολα σε ένα σημείο, πώς να σας το πω. Αυτό που δεν λέει με τον υπότι πεντάκτηνον είναι ότι υπάρχει ενδιαφέρον, ενώ είναι παρορμητικός, μέσα του σκέφτεται πιο σοβαρά. Αυτό που δεν σας λέει είναι ότι ενδεχομένως σας βλέπει και πιο μακροπρόθεσμα ή θέλει να το πάει πιο σταθερά, αλλά δεν το εκφράζει. Εντάξει. Και η πρόθεσή του εδώ είναι να ηγείται, θέλει να πάρει τον έλεγχο, να σας διεκδικεί με τον τρόπο του. Υπάρχει εγωισμός, αλλά και ξεκάθαρη επιθυμία να σας κρατήσει σε αυτό το παιχνίδι, σε ένα παιχνίδι εδώ. Είναι παιχνιδιάρικο το άτομο. Έτσι, δηλαδή υπάρχουν σκέψεις που δεν λέει και σας το είπα και πριν, θα πάρω και βοηθητικές κάρτες όπως σας υποσχέθηκα. Αυτό επίσης που δεν σας λέει είναι ότι έχει πληγωθεί στο παρελθόν το άτομό σας. Και γι' αυτό ίσως το γεγονός ότι έχει πληγωθεί πάρα πολύ, έχει προδοθεί, έτσι, μέσα του βαθιά υπάρχει απογοήτευση. Γι' αυτό και δεν μπορεί να εκφραστεί όπως θα ήθελε, δεν ανοίγεται δηλαδή, έτσι. Επίσης είναι ακόμα ένας λόγος για τον οποίο τον βλέπουμε στη θέση του βασιλιά των ράβδων. Θέλει να έχει τον έλεγχο και να ηγείται, όπως σας είπα, γιατί στο παρελθόν το άτομο έχει προδοθεί. Τι αποκαλύπτει η Πανσέλινος, φίλοι μου, η επόμενη. Εδώ δεν τα ωρεοποιούμε τα πράγματα, έρχεται ξεκαθάρισμα, κάτι φτάνει στο τέλος του. Μπορεί να είναι μια ψευδαίσθηση, ένα μοτίβο ή ακόμα και μια κατάσταση που σας ταλαιπωρεί. Μια στενάχωρη αλήθεια, αλλά αναγκαία. Δηλαδή το άτομο σας θέλει, αλλά υπάρχουν μπλοκαρίσματα γιατί στο παρελθόν το άτομό σας έχει πληγωθεί και δεν ξέρει πώς, από ό,τι βλέπω εδώ, δεν ξέρει πώς να προχωρήσει. Δηλαδή προχωράει, έρχεται, φεύγει, πάει μπροστά, πάει πίσω. Και αυτό εσάς σας κουράζει. Θα πάρω και βοηθητική κάρτα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, παιδιά, μήπως το ένα είστε και λίγο χωριά. Δηλαδή, μιλάμε για μια κατάσταση που αυτή τη στιγμή είστε σε απόσταση. Το ξεκαθάρισμα εδώ που βλέπω, αυτό πάλι που σας είπα, back and forth baggage, είναι ότι είναι ένα άτομο με το οποίο δεν έχει τελειώσει. Το άτομο σας θέλει ακόμα. Απλά, από ό,τι βλέπω, είναι σαν να σας κρατάει κάπως σε μια αναμονή. Εντάξει. Το γεγονός ότι δεν μπορεί να ανοιχτεί και να πει αυτά που σκέφτεται μέσα του είναι γιατί έχει πληγωθεί και έχει τραύματα από το παρελθόν. Αυτό που πρέπει να αφήσετε πίσω εσείς εδώ, φίλοι μου, είναι να σταματήσετε να περιμένετε και να σταματάτε πότε θα έρθει. Είναι σαν να κοιτάτε εσείς πότε θα έρθει προς το μέρος σας, πότε θα κάνει κίνηση. Η ενέργεια λέει ότι έχετε μείνει πίσω σε αναμονή. Σας κρατάει πίσω αυτή η κατάσταση. Και τα ζάρια, όπως σας είπα, εδώ βλέπω υπερανάλυση της κατάστασης με την Παρθένο, σκέψη, λεπτομέρεια, επικοινωνία, μηνύματα, αλλά καθυστέρηση. Δηλαδή, εσείς σαν να περιμένετε το άτομο να κάνει κίνηση, αλλά υπάρχει καθυστέρηση και καρμικά μαθήματα που το άτομο καλείται σε αυτή τη ζωή να πάρει. Άρα, το άτομό σας εδώ, φίλοι, κρατιέται, φοβάται να εκφραστεί και υπάρχει απόσταση και ψυχρότητα.
παρόλο που υπάρχει χημεία βέβαια. Συνοψίζοντας, υπάρχει έντονη έλξη, πολύ έντονη έλξη, αλλά και αστάθεια. Το άτομο δείχνει πάθος ξεκάθαρα, αλλά δεν σας αποκαλύπτει ότι σε σκέφτεται πιο σοβαρά. Ούτε και στον εαυτό του, μάλλον. Η Πανσέλινος, φίλη μου, φέρνει ένα ξεκαθάρισμα. Εδώ κάτι τελειώνει για να δείτε την αλήθεια. Και το πιο σημαντικό μήνυμα για εσάς είναι να σταματήσετε να περιμένετε. Μην είστε σε στάση αναμονής. Η επικοινωνία είναι μπλοκαρισμένη μεταξύ σας και χρειάζεται να δείτε αν αξίζει να επενδύσετε άλλο. Ήδη έχετε περιμένει πολύ. Να πάρουμε και μερικές κάρτες μηνυμάτων από το άτομο. Άρα μιλάμε για σχέση με πάθος, έλξη κτλ. Είστε σε αναμονή, σας κρατάει σε αναμονή γιατί το άτομο έχει μπλοκαρίσματα και πρέπει να πάρει και κάποια καρμικά μαθήματα στη φάση αυτή. Δεν φταίτε εσείς. Ορίστε, εδώ μου λέει ότι δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να σας μιλήσω, αν περιμένετε μήνυμα κτλ. Γιατί αυτό βλέπω, ότι ενδεχομένως μπορεί να υπάρχει κάποια απόσταση και περιμένετε μήνυμα. Δεν μπορώ, λέει, να σου μιλήσω αυτή τη στιγμή, δεν είναι έτοιμο να επικοινωνήσει, να ανοιχτεί. Πονάει πάρα πολύ για σας και γι' αυτό πονάει. Μάλλον είστε σε απόσταση από ό,τι βλέπω. Ή μπορεί να υπάρχει μια ψυχρότητα, αν όχι σε απόσταση μεταξύ σας. Και αναρωτιέται αν θα σταματήσει αυτός ο πόνος. Το άτομο σας πονάει. Βρίσκεται σε πόνο. Και αναρωτιέται αν αυτό θα αλλάξει. Έχει ζόρια το άτομο. Έχει προβλήματα, έτσι, βλέπω μπλοκαρίσματα. Γι' αυτό και δεν μπορεί να ανοιχτεί, όπως σας είπα, και να επικοινωνήσει. Θα πάρω κι άλλη μία. Βγήκε εδώ μόνη της. Θα ευχόμουν να ήμουν σαν και σένα. Δηλαδή σας θαυμάζει το άτομό σας, θα ήθελε να είναι ανοιχτό και να είναι σαν και εσάς. Κάτι δυσκολεύει εδώ την κατάσταση. Αλλά υπάρχει πάθος και έλξη, ωστόσο, όμως σας το είπα. Ο χρόνος εδώ δημιουργεί το πρόβλημα. Λοιπόν, φίλοι μου, πρέπει να αναρωτηθείτε εδώ αν αξίζει να περιμένετε, εντάξει. Αυτό είναι το θέμα. Αναλυθεί όλο αυτό. Θα γίνουν ξεκαθαρίσματα όμως, βλέπω, έτσι. Απλά δεν τα βλέπω να γίνονται τώρα, άμεσα. Μπορεί να αργήσει να γίνει το ξεκαθάρισμα. Εσείς αυτό θέλετε. Θέλετε να γίνει το ξεκαθάρισμα. Θέλετε να υπάρχει μια επικοινωνία από την οποία δεν τη βλέπω τώρα. Θα γίνει, αλλά δεν ξέρω αν αξίζει, αν θα έχετε τόση υπομονή για αν θα γίνει αυτό. Υπάρχει πάντως η διάθεση και η πρόθεση, έτσι. Τώρα πώς θα ξεμπλοκάρει το άτομο και θα ξεκλειδωθεί. Λοιπόν, ελπίζω να βοήθησα να δείτε λίγο την γενικότερη κατάσταση. Το καλό είναι ότι βλέπω υπάρχει έλξη, χημεία, αγάπη. Ελπίζω να πάνε καλά όλα όπως θα θέλετε και η Πανσέλινο να σας φέρει αυτό που θέλετε, το αποτέλεσμα που θέλετε και να σας φωτίσει. Πάω στο επόμενο, στο 2, φίλοι. Λοιπόν, φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2 με τη φούξια πεταλούδα, πάμε να δούμε και για εσάς τι αποκαλύψεις θα έχουμε στην επόμενη Πανσέλινο στο ερωτικό κομμάτι. Λοιπόν, Αφροδίτη. Η Αφροδίτη στο 10ο οίκο, στο ζώδιο του Ιχθύ. Λοιπόν, ο 10ος οίκος, φίλοι μου, εδώ συνδέεται με δημόσια εικόνα, καριέρα, φήμη, στόχους, εξουσία. Πώς με βλέπουν οι άλλοι. Εδώ η Αφροδίτη, φίλοι μου, σημαίνει ότι οι ερωτικές και συναισθηματικές αποκαλύψεις θα είναι ορατές και όχι κρυφές. Δηλαδή, εδώ βλέπω μια σχέση, ένα φλερτ μπορεί να γίνει δημόσιο ή να συνδεθεί με την επαγγελματική σας ζωή. Μπορεί να έχει σχέση και με την επαγγελματική σας ζωή το άτομο. Η Πανσέλινος φέρνει στο φως ό,τι σας κάνει ελκυστικές στα μάτια της κοινωνίας, του κόσμου δηλαδή, ή τι θέλετε να δείξετε ως επιτυχία στον έρωτα. Η αποκάλυψη εδώ θα είναι, φίλοι, αναγνώριση, βραβείο ή αντίστροφα μάθημα για το πώς η προσωπική ζωή επηρεάζει την εικόνα σας. Και η Ιχθύς, λατρεία εδώ, ιδανικοποίηση, θυσία, ρομαντική ψευδαίσθηση. Αποκαλύψεις που δεν είναι ξηρές ή λογικές, αλλά συναισθηματικές, καλλιτεχνικές και λίγο μπερδεμένες. Μυστικές υποσχέσεις, ανίποτα αισθήματα ή μια σχέση που μοιάζει ήταν γραφτό να γίνει, χωρίς σαφή δομή όμως. Και εφόσον εδώ έχουμε στους Ιχθύς, έτσι, την Αφροδίτη στους Ιχθύς, η αποκάλυψη είναι ότι αυτό που νομίζατε όνειρο γίνεται πραγματικότητα μπροστά σε όλους. Κάτι ερωτικό που είχατε κρυφό ή που ζούσατε μόνο στη φαντασία σας βγαίνει στη δημοσιότητα, φίλοι, είτε μέσω social media, είτε σε χώρο εργασίας, είτε σε οικογενειακό τραπέζι. Για τους φίλους που είναι μόνοι, για τους single, μια γνωριμία που μοιάζει με σινεμά, ίσως γίνει αντιληπτή από το περιβάλλον σας ως σοβαρή. Έτσι θα το δουν οι άλλοι δηλαδή. Για τους δεσμευμένους, σαν ζευγάρι γίνεστε παράδειγμα ή αντίθετα αποκαλύπτεται μια υπερβολική εξιδανίκευση που κρύβει κενά.
Λοιπόν, οπότε εδώ η Πανσέλινος, η επόμενη φίλη, για εσάς είναι πιο γλυκιά, σχεδόν σουρεαλιστική. Αφροδίτη στο 10ο οίκο του Ιχθύ σημαίνει αυτό που θα αποκαλυφθεί στα ερωτικά σας είναι το όνειρο που γίνεται ορατό. Θα έρθουν πράγματα στην επιφάνεια, στη δημοσιότητα. Επίσης, μπορεί να μάθετε ότι έχετε κάποιο θαυμαστή από απόσταση. Μια σχέση σας να πάρει δημόσια υπόσταση, τύπου αραβώνας, ανακοίνωση, ταξίδι, κάποιο ταξίδι μαζί, ή ακόμα και κάποιο work crush, δηλαδή κάποιο άτομο με το οποίο σας έχει ερωτευτεί ή τον έχετε ερωτευτεί στη δουλειά και να γίνει πραγματικότητα αυτό το όνειρο. Προσοχή, γιατί οι Ιχθύs μπερδεύουν και μην ταυτίσετε την προβολή από τους άλλους με αληθινή αγάπη. Είναι λίγο ονειρικό εδώ, σουρεαλιστικό το τοπίο. Γενικά όμως η αποκάλυψη, φίλοι, είναι μαγική. Μπορεί να φέρει δάκρυα χαράς ή μια καλλιτεχνική έκφραση του έρωτά σας, π.χ. αφιέρωση, ποίημα, δημοσίευση. Πολύ ρομαντικό το 2 μου βγαίνει εδώ, φίλοι μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τι λένε οι κάρτες μετά την εισαγωγή των ζαριών. Απίστευτα πράγματα βλέπω εδώ πέρα για το 2. Αχ, απίστευτα πράγματα. Σε τι φάση, φίλοι μου, είστε εσείς τώρα? Μάλλον περνάτε μια γλυκιά περίοδο από ό,τι καταλαβαίνω στο συναισθηματικό κομμάτι. Χαχα, Ten of Swords. Έτσι φαίνεται τουλάχιστον προς τα έξω. Από μέσα, μπορεί και να έχετε πληγωθεί ή έχετε συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα από ό,τι βλέπουμε το 10 των σπαθιών. Μήπως έχετε ξαφνιαστεί για κάτι, δηλαδή να μάθατε για τον θαυμαστή ή θα μάθετε για τον θαυμαστή, ο οποίος, ποιο είναι το προφίλ του, τι φέρνει σε εσάς εδώ. Seven of Swords. Κάποιος δεν μπορεί να σας αφήσει από ό,τι βλέπω. Δεν μπορεί να σας βγάλει και από το μυαλό του. Τι κρύβει? Queen of Cups. Μάλιστα. Κρύβει το θαυμασμό του και κάποιος είναι κρυφά ερωτευμένος εδώ στο 2 μαζί σας, φίλοι μου. Μπορεί και να το έχετε μυριστεί, να το έχετε υποπτευθεί. Τι θέλει να πετύχει με αυτή τη συμπεριφορά? Five of Swords. Περίεργα πράγματα εδώ. Θέλει να κάνει αισθητή την παρουσία του πάντως σίγουρα. Έντονα εδώ τα πράγματα και σχεδόν σουρεαλιστικά, όπως σας είπα, και μου βγήκαν και από τα ζάρια. Eight of Swords. Τι χαμοσχολά. Πολύ σκέψη έχει εδώ, υπάρχει. Βλέπω πάρα πολύ στο νοητικό κομμάτι πολλά πράγματα. Three of Pentacles. Λοιπόν, φίλοι, εδώ όπως σας είπα, μιλάμε για μια κατάσταση που αλλιώς φαίνεται προς τα έξω, το βλέπει δηλαδή ο κόσμος, και αλλιώς, ακόμα και εσείς ενδεχομένως, και αλλιώς είναι τα πράγματα. Με το 10 των σπαθιών, εσείς είπατε τέλος. Εσείς εδώ έχετε πει τέλος. Έχετε πονέσει, έχετε προδοθεί, έχετε απογοητευτεί. Μέσα σας κάτι έχει σπάσει ή φτάνει στο απόλυτο σημείο του. Έχετε στεναχωρηθεί δηλαδή. Το άτομό σας. Το άτομο ή νιώθει ενοχές ή θέλει να αποκαλυφθεί. Κάτι που έκρυβε δεν μπορεί να το κρατήσει άλλο. Έτσι. Και τι είναι αυτό? Εδώ είναι η έκπληξη. Εδώ είναι η έκπληξη, φίλοι μου. Εσείς έχετε στεναχωρηθεί, έχετε απογοητευτεί. Το άτομο όμως, αυτά που δεν λέει είναι ότι υπάρχουν συναισθήματα και μάλιστα πάρα πολύ βαθιά. Το ξέρατε? Ακούστε το. Υπάρχουν πάρα πολλά συναισθήματα, υπάρχουν βαθιά συναισθήματα. Το άτομο δεν εκφράζεται. Κάποιος αγαπά πάρα πολύ, σας αγαπάει πάρα πολύ και τα κρατάει μέσα του. Μέσα του. Γι' αυτό βλέπουμε εδώ τις αποκαλύψεις. Τώρα, όσον αφορά την πρόθεσή του, παιδιά, εδώ δεν έχουμε και την πιο καθαρή πρόθεση. Υπάρχει εγωισμός, εξάλλου γι' αυτό δεν ανοίγεται. Υπάρχουν παιχνίδια μυαλού. Υπάρχει μια ανάγκη να κερδίσει, ακόμα και αν σας πληγώσει. Δηλαδή, το άτομο ναι, μεν έχει βαθιά συναισθήματα, αλλά είναι πολύ ανώριμο. Νιώθει πολλά, δεν λειτουργεί όρημα, γι' αυτό σας έχει πληγώσει. Άθελά του προφανώς. Τι πρέπει εσείς να αφήσετε, φίλοι μου, πίσω? Εσείς έχετε εγκλωβιστεί λίγο σε αυτό. Υπάρχουν σκέψεις, φόβοι, μπορεί να σκέφτεστε συνέχεια, κάνετε overthinking. Και εσείς σίγουρα δεν βλέπετε ότι υπάρχουν και άλλες επιλογές γύρω σας. Αν υπάρχει μέλλον, φίλοι μου, με αυτό το άτομο, θα έρθει μόνο αν υπάρχει προσπάθεια και από τους δύο, συνεργασία, αυτό που σας έλεγα, γι' αυτό πήγε το μυαλό μου στη δουλειά, συνεργασία και πρακτικές πράξεις και όχι μόνο λόγια. Αλλιώς δείχνει να πάτε σε κάτι πιο υγιές. Δηλαδή, έχουμε αγάπη, έχουμε συναισθήματα, αλλά δεν είναι και είναι λίγο toxic όλο αυτό. Επίσης, η σχέση αλλιώς φαίνεται προς τα έξω, αλλιώς είναι προς τα μέσα. Υπάρχει εξειδανίκευση ή κάποιος δείχνει κάτι πιο τέλειο από ό,τι πραγματικά συμβαίνει. Βλέπω μια κατάσταση που ήδη σας έχει πληγώσει πολύ, φίλοι μου. Έτσι. Σας έχει πληγώσει το άτομο. Θέλω να πάρω και κάποιες βοηθητικές και θα σας πω και άλλα πράγματα που βλέπω.
Να το πάλι. Μα δεν σας το είπα. Έρωτα. Λοιπόν, το άτομο είναι ξεκάθαρα ερωτισμένο μαζί σας. Εσείς το θέμα είναι τι θα κάνετε. Έχει ρομαντικά συναισθήματα. Δεν τα λέει. Λοιπόν, πάρω και άλλη μία. Λοιπόν, το άτομο δεν αποκαλύπτει τα συναισθήματά του. Λειτουργεί εγωιστικά ή μπερδεμένα. Υπάρχουν ενοχές επίσης και πράγματα που βγαίνουν και θα βγουν στην επιφάνεια. Το μήνυμα για εσάς είναι να σταματήσετε να εγκλωβίζεστε σε αυτή την κατάσταση. Έχετε εγκλωβιστεί, εντάξει, λιγάκι. Επίσης, εάν είστε χωριστά, γιατί υπάρχει και αυτή η περίπτωση, θα χρειαστεί πραγματική προσπάθεια για τις δύο πλευρές, γιατί βλέπω ότι δεν προσπαθεί κανένας βασικά. Υπάρχουν συναισθήματα στον αέρα, φαντασιώσεις, δεν λέγονται πράγματα. Αυτή η πανσέλινο τι κάνει εδώ? Σας πρόχνει να δείτε την αλήθεια, όχι την εξαδενίκευση. Εντάξει, να δείτε την αλήθεια και να προχωρήσετε αν χρειάζεται. Εντάξει, είναι λίγο επίπονο όλο αυτό και λίγο τοξικό. Τι λέει το άτομο? Για να δούμε και μερικά πράγματα που ακόμα πιο βαθιά λίγο. Τι λέει αυτό? Ήσουν σωστή. Είχες δίκιο, λέει. Δηλαδή δεν το λέει, δεν το παραδέχεται. Τι δεν παραδέχεται βλέπουμε εδώ? Είναι εγωιστής ή εγωίστρια το άτομό σας. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να επικοινωνήσω. Έχει δυσκολίες στην επικοινωνία, αμάν. Ξέρω ότι αξίζεις καλύτερα. Νιώθει για ενοχές. Φυσικά δεν το δείχνει. Νιώθει ενοχές γιατί σας έχει μάλλον πληγώσει με τον τρόπο του. Του ενεργοποιείται ή της ενεργοποιείται πράγματα μέσα του που μάλλον δεν έχουν θεραπευτεί, παιδιά. Γι' αυτό και όλα υπάρχει αυτή η δυσκολία. Εντάξει, και ενώ απ' έξω όλα φαίνονται ωραία, ιδανικά κτλ. Σας έχει στεναχωρήσει. Έχει πραγματικά συναισθήματα για σας. Εντάξει. Εδώ επίσης στην τελευταία κάρτα μου λέει να δώσετε βάση σε μηνύματα και συμπτώσεις που μπορεί, δηλαδή να βλέπετε κάποια μηνύματα και από το σύμπαν για το πώς θα... είναι στο χέρι σας, έτσι, εάν θα προχωρήσετε. Αυτή τη στιγμή, γιατί βλέπω ότι αυτή τη στιγμή νιώθετε λίγο εγκλωβισμένοι και το καταλαβαίνω. Σας διεκδικεί με τον τρόπο του το άτομο, αλλά απ' την άλλη δεν μπορεί και να επικοινωνήσει όπως θα θέλατε, όπως θα περιμένατε εσείς. Εντάξει, πρέπει να δείτε την κατάσταση όπως είναι εδώ και όχι ωρεοποιημένα με ροζ γυαλιά. Αυτό σας λέει εδώ στο 2, αυτό βλέπουμε εδώ. Εντάξει, πάντως υπάρχουν σίγουρα πάρα πολλά συναισθήματα. Φίλοι μου, ελπίζω και αγάπη, έτσι. Ελπίζω να βοήθησα, να δείτε λίγο την κατάσταση. Οι σχέσεις δεν είναι εύκολες, το ξέρουμε όλοι. Κουράγιο. Ελπίζω όντως να δείτε τα πράγματα πιο ξεκάθαρα με την ευκαιρία της επόμενης Πανσελίνου. Πάω στην ομάδα 3. Φίλοι, όσοι διαλέξατε την ομάδα 3 με την μπλε καρδιά, πάμε να δούμε και για εσάς, φίλοι μου, ποιες είναι οι αποκαλύψεις, τι αποκαλύψεις θα έχετε με την αφορμή της Πανσελίνου το επόμενο διάστημα. Καρκίνος, Κρόνος, στο 10ο οίκο, μου λένε τα αστρολογικά μου ζάρια. Λοιπόν, φίλοι μου, Καρκίνος. Έντονα συναισθήματα, νοσταλγία, ανάγκη για φροντίδα, μητρική, πατρική, αγκαλιά. Στα ερωτικά σημαίνει ότι η αποκάλυψη της Πανσελίνου θα αγγίξει μάλλον παλιές πληγές, οικογενειακά πρότυπα ή το αν αισθάνεστε σπίτι μέσα σε μια σχέση. Μπορεί να βγει στην επιφάνεια ένας φόβος απόρριψης επίσης που κρύβατε. Εδώ τώρα στο 10ο οίκο, τα προσωπικά οικογενειακά σας θέματα γίνονται πιο ορατά σε κοινό ή επαγγελματικό περιβάλλον. Δηλαδή, μια σχέση μπορεί να κρυθεί από έξω. Π.χ. τι θα πει η οικογένειά μου, πώς με βλέπουν στο γραφείο, αν χωρίσω ή αν είμαι σε σχέση κτλ. Και με το 10ο οίκο, ο Κρόνος στο 10ο οίκο με Καρκίνο δημιουργεί εδώ μια σύγκρουση. Από τη μία θέλετε ζεστασιά και αγκαλιά, Καρκίνος, αλλά η ζωή σας ζητάει να βάλετε όρια και να οριμάσετε συναισθηματικά, Κρόνος. Εντάξει, η αποκάλυψη είναι συνήθως δύσκολη εδώ, παιδιά, αλλά απελευθερωτική. Ίσως συνειδητοποιήσετε ότι κρατάτε μια σχέση από συνήθεια ή ενοχή ή ότι φοβάστε να δείξετε τα ευάλωτά σας σημεία προς τα έξω.
Έτσι, άρα εδώ η Πανσέλινος φίλη φέρνει μια αποκάλυψη που τσούζει, αλλά σας κάνει πιο δυνατούς. Και αρκίνος δέκατος και Κρόνος θα φανεί αν μια σχέση σας βασίζεται σε αληθινή φροντίδα ή σε συνήθεια και ανοχή. Μπορείτε να αναγκαστείτε να μιλήσετε δημόσια για ένα οικογενειακό θέμα που επηρεάζει τον έρωτά σας ή να πάρετε μια όριμη απόφαση. Π.χ. να απομακρυνθείτε από κάποιον που σας αντιμετωπίζει σαν μαμά ή μπαμπά. Ο Κρόνος ζητάει συναισθηματική υπευθυνότητα, φίλοι μου. Η αποκάλυψη δεν είναι μαγική σαν την ομάδα 2, αλλά λυτρωτική. Όταν βάλετε όρια εκεί που πονάτε, κερδίζετε το σεβασμό των άλλων, μας λέει εδώ. Δηλαδή εδώ πρέπει λίγο να συνταχτείτε. Εντάξει, να βάλετε όρια στην ομάδα 3. Πάμε να δούμε και τι λένε οι κάρτες συμπληρωματικά. Να δούμε τη μεγαλύτερη εικόνα. Σε τι κατάσταση βρίσκεται η ενέργεια της ομάδας 3. Princess of Cups. Είστε ρομαντικό άτομο σε γενικές γραμμές, με καλλιτεχνικές τάσεις, αλλά αυτή την περίοδο, μάλλον αυτή η πλευρά του εαυτού σας δεν είναι τόσο όσο συνήθως, έτσι, είναι λίγο σαν να πάτε να δείτε αλλιώς τα πράγματα. Έχετε όμως αυτή την ανάγκη για ρομαντισμό, αυτό που είδαμε για την αγκαλιά, για το να αισθανθείτε σπίτι σας, μέσα στη σχέση, σαν σπίτι σας, σαν το σπίτι σας εννοώ, το άλλο άτομο. Το άλλο άτομο σας, φίλοι μου, είναι ξεκάθαρα πιο πρακτικό. Έτσι. Κοιτάει τη δουλειά του, είναι αφοσιωμένο σε πιο πρακτικά ζητήματα. Τι είναι αυτό που κρύβει? King of Wands. Λοιπόν, θέλει τον έλεγχο. Το άτομό σας είναι παρορμητικό. Από ό,τι βλέπω χάνει όμως, δεν μπορεί να έχει τον έλεγχο της σχέσης και αυτό το πράγμα είναι που εδώ είναι που δεν του αρέσει. Δεν το λέει αυτό, έτσι, ότι έχει χάσει τον έλεγχο. Τι θέλει να πετύχει? Έχει καλές προθέσεις το άτομό σας, φίλοι μου, με τον ήλιο. Σίγουρα, ξεκάθαρα έχει καλές προθέσεις. Από ό,τι βλέπω, δεν θέλει να χαλάσει το κλίμα μεταξύ σας. Είναι ζεστό άτομο. Και απ' την άλλη είναι και αυτό που αναζητάει. Όμως κάτι δεν έχει κλείσει, ρε παιδιά, μεταξύ σας. Αυτό που βλέπω είναι ότι δεν έχει κλείσει το μεταξύ σας, η μεταξύ σας ιστορία. Και αυτό είναι κουραστικό. Εσείς πρέπει να, απ' την άλλη, με τη Βασίλισσα των Πεντάκτηνων, να αφοσιωθείτε λιγάκι σε πιο υγιεινά πράγματα. Να φροντίσετε τον εαυτό σας να είστε προσγειωμένοι. Για να τα δούμε όλα μαζί. Εσείς, φίλοι μου, αυτή τη στιγμή διανύετε μία περίοδο υπερευαισθησίας και κάπως μια μικρής απογοήτευσης. Σαν να μην ξέρετε πώς να εκφραστείτε σωστά μέσα σε αυτό που υπάρχει. Δεν είστε και πάρα πολύ σταθερός ή σταθερή συναισθηματικά, είναι σίγουρο. Είστε ρομαντικό άτομο, απλά λίγο μπερδεμένο αυτή τη στιγμή. Το άτομό σας, φίλοι μου, δεν είναι αδιάφορο, σας παρακολουθεί, σας σκέφτεται, όμως δεν κινείται άμεσα. Είναι σε φάση αναμονής, αξιολόγησης ή καθυστέρησης. Εδώ. Τι δεν λέγεται άμεσα. Εδώ κρύβεται ένα δύσκολο κομμάτι, φίλοι μου, στον Βασιλιά των Ράβδων ανάποδα. Κρύβεται έλεγχος, εγωισμός ή ανοριμότητα στη δράση. Αυτό που δεν σας δείχνει και σας κρύβει είναι ότι το άτομο είναι και εγωίστρια και θέλει να έχει τον έλεγχο και είναι ανώριμο στη δράση. Θέλει να έχει το πάνω χέρι, αλλά δεν το διαχειρίζεται σωστά. Και προσπαθεί φυσικά να το καλύψει αυτό. Έχει καλή πρόθεση, βέβαια, με τον ήλιο ανάποδα, δεν είναι ξεκάθαρη. Ή και πιο καθαρή πρόθεση. Οι προθέσεις του δεν είναι και πιο καθαρές αυτή τη στιγμή. Χαρακτηρίζεται από χαμηλή ενέργεια, έλλειψη χαράς. Είναι λίγο στεναχωρημένο το άτομο. Όχι ακριβώς στεναχωρημένο, μελαγχολικό. Όχι 100% ανοιχτό. Και σίγουρα δεν σας δίνει το 100% της αλήθειας το τι συμβαίνει. Δηλαδή το 100% δεν σας δείχνει όλο του το φως, να το πούμε έτσι. Κρύβει πράγματα. Τι φέρνει η Πανσέλινος? Η Πανσέλινος, φίλοι μου, δείχνει ότι κάτι μένει αναλοκλήρωτο, κύκλος που δεν μπορεί με τίποτα να κλείσει. Δεν κλείνει ο κύκλος. Έχουμε αυτό που λέμε unfinished business μεταξύ σας, επιστροφές ή καθυστέρηση στο να τελειώσει κάτι. Δηλαδή, στο άτομο δεν μπορεί και να σας αφήσει από την άλλη. Αυτό βλέπω. Ή ακόμα και αν δεν είστε αυτή τη στιγμή μαζί, το άτομο δεν μπορεί να σας αφήσει, ουσιαστικά. Δεν θέλει να το κλείσει το θέμα. Η συμβουλή, όπως σας είπα και πριν με τη Βασίλισσα των Πεντάκτηνων, είναι να γυρίσετε στον εαυτό σας, σταθερότητα, αυτοφροντίδα και αξία. Μην κυνηγάτε και μην επενδύετε εκεί που δεν υπάρχει συνέπεια. Η συμβουλή είναι να δώσετε ενέργεια σε κάτι που σας γιώνει, σε πρακτικά ζητήματα. Επομένως, φίλοι μου, εδώ τι γίνεται? Υπάρχει συναίσθημα
Σίγουρα είναι καταπιεσμένο ή περιορισμένο, βλέπουμε και τον χρόνο εξάλλου. Επίσης υπάρχει καθυστέρηση και ανοριμότητα στην έκφραση. Το άτομο σας σκέφτεται, σας παρακολουθεί, αλλά δεν προχωράει. Υπάρχει εγωισμός και έλεγχος που δεν εκφράζονται σωστά και η πρόθεση δεν είναι πλήρως ξεκάθαρη. Εντάξει. Η πανσέλινος εδώ, φίλοι μου, δείχνει ότι ο κύκλος δεν έχει κλείσει ακόμη και το μήνυμα για σας είναι να γυρίσετε στη σταθερότητά σας και να μην επενδύσετε εκεί που δεν υπάρχει συνέπεια. Σας σκέφτεται, αλλά γιατί δεν κινείται είναι το θέμα, όπως είπαμε εδώ πριν. Πάρουμε και κάποιες βοηθητικές κάρτες. Το άτομο ονειροπολεί. Επίσης, αυτό που δεν σας λέει είναι ότι θα ήθελε να κάνει κάτι πιο σοβαρό μαζί σας. Προς το παρόν όμως είναι κολλημένο. Δεν κινείται. Αυτό είναι που δεν σας λέει. Ονειρεύεται. Θα ήθελε να κάνει μια πρόταση, κάτι πιο σοβαρό. Σας έχει όμως σε αναμονή, από ό,τι βλέπω εδώ. Λοιπόν, εσείς και θέλω να κοιτάξετε να αγιωθείτε λίγο, να κοιτάξετε τον εαυτό σας, να βγείτε με τους φίλους σας, να διασκεδάσετε και να μην είστε συνέχεια κολλημένοι στο τι θα γίνει με το άτομο που δεν κινείται, που δεν βλέπετε να εξελίσσεται άμεσα τουλάχιστον, και να δούμε τι λέει το άτομό σας. Και εδώ υπάρχουν συναισθήματα, όπως σας είπα. Ωραία, τα βγαίνουν κάρτες, πετάγονται μόνες τους. Λοιπόν, ωραία. Το άτομο, γι' αυτό δεν είναι και είναι λίγο πεσμένο και έχει χαμηλή ενέργεια. Λέει ότι οι άνθρωποι δεν πιστεύουν σε μένα, είναι απογοητευμένο και ενδεχομένως αυτό αφορά και εσάς, ότι νιώθει ότι δεν πιστεύετε σε αυτόν. Εάν είστε σε απόσταση, γιατί εδώ μου λέει ότι αν πήγαινα πίσω στο χρόνο θα τα είχα χειριστεί διαφορετικά τα πράγματα. Το άτομο δηλαδή είναι λυπημένο και σκέφτεται, θυμάται το παρελθόν, κάτι που δεν έχει γίνει σωστά μεταξύ σας και είναι στεναχωρημένο. Του λείπετε αφόρητα, για όσους κιόλας είστε. Μάλλον εδώ μου βγάζει απόσταση πάλι. I miss your light, λέει, μου λείπει το φως σου. Και νιώθει μόνο του το άτομο. Φίλοι μου, κουράγιο. Ελπίζω να πάνε όλα όπως θέλετε. Η νέα πανσέλινος να ξεδιαλύνει, να σας φέρει έμπνευση, να δείτε τι είναι αυτό που θα πρέπει να κάνετε, να κινηθείτε σωστά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε όλοι, να είστε καλά και θα σας δώσω το επόμενο. Ευχαριστώ που με ακούσατε.